ακόμα με κοιτούν. Όνειρα δοσμένα, σε κρυφό και άδα, μυστικά κλεισμένα, σε μέλανα κεριά. Δαίμονες, πάρτε την ψυχή μου, φτάνει να ανατείλει πάλι απ' τα νερά. Είχες την ευκαιρία σου. Ναι. Αλλά είχα και την απειλή μη σε χάσω. Αυτό δεν θα γινόταν και το ξέρεις. Ναι, ντου. Μη μιλάς τουρκικά. Μόνο ελληνικά σου έχω πει. Κάτι έμαθε ή κάτι υποψιάζεται, δεν ξέρω. Και εσύ έφυγες έτσι. Και τι ήθελες να κάνω. Αν έμενα χωρίς να δείξω ότι εκνευρίστηκα, θα υποψιαζόταν περισσότερο. Τι είσαι, κόρη μου. Τι έγινε και. Φοβούμαι. Τα που φοβάσαι. Τον Αντώνη. Τον Αντώνη. Δεν φοβάσαι, μαμά. Θέλει να με βάλει φυλακή ο Αντώνης. Θα σε ευκάλει εσένα και να με βάλει εμένα. Εσύ τον εσκόδωσες, ναι. Τι είπες. Τι είπες, ρε. Εσύ τον εσκόδωσες, τώρα είμαι σίγουρος. Πίστεψες πως ένιδω να έρθω στο γάμο σου, κόρη. Ντα μάνα ενόμισες πως είμαι. Η αρφή σου είπε μου πως της είπες πως στη χώρα να έχει πόντους κόφτη άμα είναι η χαλασμένη. Πιενέσω, ζωμάνα. Εσέ θέλω στο γάμο μου! Καλά έπαιξες και με τους σκιό μας να με σε ξαναδώ. Λέντρε, επίστεψες τις βλακίες που σου λαλεί. Εσύ μου το είπες. Το μωρό ήταν του Θανάση. Ναι. Μεγαλώσαν το σαν λάδα δικών τους. Η κοπέλα επαντρεύτηκε. Και ο γιος σου επαντρεύτηκε. Είχαμε τρία παιδιά και δυο αγκόνια. Και εσύ πού τα ξέρεις του τα ούλη. Εφρόντιζα να μαθαίνω. Να σου θυμίσω τον καιρό που σου άρρωστη. Πόσες ιδιοτροπίες σου ανέχτηκε. Πόσους σου εστάθηκε. Α, παραπάνω από τα παιδιά της ο σπίτης. Και σε έναν παραπάνω. Τι είπες. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω που σε σκέφτομαι. Και να άφησα να φτάσουν τα κέρατα σου στη χώρα. Εμένα ναι χτύπησες, ρε. Εμένα ναι να ντρέπεσαι. Είσαι άντρας εσύ. Είσαι άντρας. Να αρχίσεις. Μπορεί. Καλού κακού με περιμένεις το μεσημέρι. Εσύ τι να κάνεις. Εγώ άλλο να πω να δω λίγο τη μάνα μου. Α, καλά να κάνεις. Άτε, εσύ για πάω. Εξιέσα το κοτσάνι που έταξα του κυρίου σου να του πάρω. Για τον κάτω πλάτανο. Δεν μπορώ να το κάνεις. Δεν ξέρω. Ξέρεις που είναι. Εν πάνω μες στο σέντε. Τούτον πρέπει να είναι το σπίτι. Είναι πολλά σοβαρά η δροσούλα. Και μπορεί να μην ξέρει να μου λαλεί. Αν είναι αλήθεια της όμως, έγινε. Πρέπει να το κάνω γιατί χρωστώ της του. Είναι σοβαρά. Κι αν πεθάνει και μάθει την αλήθεια, πώς θα δικαιολογηθώ εγώ στο Θεό. Ναι. Θέλω να σας μιλήσω. Εμένα. Με ξέρετε. Είναι σωστή η διεύθυνση που ήρθε. Ναι, ναι, αυτή είναι. Τι με θέλετε. Πριν πολλά χρόνια, πάρα πολλά χρόνια, αφήσα σας ένα μωρό έξω από την πόρτα του σπιτιού σας. Καλέ μου άνθρωπο.
σου έλεγα ότι αυτή τη στιγμή την περίμενα χρόνια. Θα το πίστευες? Είναι αλήθεια. Παναγιά μου ρε Κοσμά, αν δεν μου πάτε τσεξιάζεσαι στο φάι σου έσω. Εσύ άφησες το μωρό εκείνη τη νύχτα μπροστά στην πόρτα μου. Όχι. Τι σου ήταν εκείνο το μωρό? Αν είναι τούτον το μωρό, ενώ γιος μου. Μήπως το άφησε η μάνα του? Ούτε. Η μεγάλη ιστορία. Και το αναζητάτε τώρα, μετά από τόσα χρόνια? Τι έγινε? Το δώσατε για να το ξεφορτωθείτε? Δώσαμε το για να το... μα φυσικά ακόμα δεν ξέρουμε για το ίδιο μωρό που μιλούμε. Θα γράψουμε και οι δύο. Εγώ την ημερομηνία που το βρήκα και εσύ την ημερομηνία που γεννήθηκε. Αυτό είναι. Περίμενε. Επιστρέφω σε ένα λεπτό. Χριστόδουλε. Τι κάνεις? Καλά είμαι κι εγώ. Αν σου ζητούσα μια χάρη, θα μπορούσα να μου την κάνεις? Σε ευχαριστώ, είσαι πάντα τόσο καλός μαζί μου και δεν σου φέρθηκα πολύ καλά το τελευταίο καιρό. Θα πάω να δω τους γονείς μου, αλλά θα ήθελα να συναντηθούμε μετά. Ωραία. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Γεια. Σου φέρθηκα τόσο σκάρτα. Αλλά θα επανορθώσω. Να. Μ' αυτά το βρήκα έξω από την πόρτα μου εκείνη τη νύχτα. Ναι, τούτον είναι, τούτον την κουβέρτα έφεραν την μάνα της που την Λευκωσία και έκαναν της τη δώρη.
Αρέσκει να τις πάρα πολύ. Μυριάνθη, δεν βρήκα φρέσκες μελιτζάνες. Έλα, Σιμεών. Έλα εδώ, έλα σε παρακαλώ να σου γνωρίσω τον κύριο Κοσμά. Ο κύριος Κοσμάς. Κύριε Κοσμά, ο άντρας μου, ο Σιμεών. Χάρηκα. Αυτό ακριβώς που σκέφτεσαι είναι σημείο. Είσαι σίγουρη? Εγώ ναι. Γιατί τώρα? Όχι τώρα, σημείο. Άστο. Μπορώ να τα κρατήσω. Δικά σας είναι. Ευχαριστώ. Πόσο νύχτες? Τίποτε νύχτες. Κάτσε κάτω. Δεν τα ελίκια να τα κάνεις στη γυναίκα σου. Καλά, εσύ να ντρέπεσαι καθόλου. Με ιερώνησες με όσιο, γιατί τα κάνεις τόλα. Αλλά θέμα είναι κατάλαβα λέξη. Κάτσε κάτω. Είπες σου ο φίλος του, τις πελάρες που φαντάστηκε και σε επίστεψες τον. Ό,τι θέλεις κάνει με τη ζωή σου, μη κόφτη. Έτσι, μπράβο. Τώρα ξεκουμπείς του. Γιατί τον σκότωσες? Εγώ. Εσύ είπε η κυρία Κυπρούλα πάλι πως τσίνη τον σκότωσε. Και κατάστρεψε μου τη ζωή μου. Εσύ τον σκότωσες, εγώ και αποδείξεις. Τι μόνο καταλαβαίνω είναι γιατί το έκανες. Και δεν μου πεις για το μωρό, γιατί εσύ ήθελες μωρό. Αν ήξερες. Αν δεν μου πεις πάω στην αστυνομία και λέω τους να απογεννήκε. Ναι, α. Και να σε πιστέψουν. Είπε το η μάνα μας. Δεν αντέξε το βαρό σου, είπε μου ότι σε βρε μου πάνω του με ένα μασέρι. Την Ελένη! Την Ανέστη! Που λέει ότι με αγαπά! Κι άλλο να αγαπάς, είναι μόνο τον εαυτό τη σκέφτεται. Όπως θεωρείς, ο μόνος τρόπος να μην τα βγάλω στη φορά είναι να μου πεις γιατί το έκανες. Σκότωσε με πριν να το σκότωσω. Εγώ το μωρό ήθελα το. Είναι δικό του, ναι. Το είναι. Τι ήταν αυτό, Μυριάνθη? Τι σου είπε? Σχεδόν τίποτα. Τον πιστεύεις? Σε τέτοια ηλικία, τι λόγο έχει για να πει ένα τόσο σοβαρό ψέμα? Δεν ξέρω, αλλά πρέπει να το ψάξουμε. Ψάξε το εσύ. Εγώ είμαι σίγουρη. Γιατί το άφησαν τότε? Γιατί ξαφνικά θυμήθηκε ότι πρέπει να το ψάξει? Δεν ξέρω, δεν μου είπε. Με τον Ανδρόνικο πώς θα το χειριστούν? Δεν θα πούμε τίποτα στον Ανδρόνικο. Μέχρι να μάθουμε από πού κρατάει η σκούφια του. Δεν ξέρω, αλλά έχω ένα προαίσθημα ότι πρέπει να του το πω γρήγορα. Κάτι με σπρώχνει, κάτι με σπρώχνει να του το πω. Αν να του τηλεφωνήσω να έρθει. Όχι, όχι, Μυριάνθη, όχι. Δεν χάθηκε ο κόσμος, να του το πούμε αύριο. Πάντοτε με εμπιστευόσουν σε αυτά τα θέματα, Σιμεών. Γιατί όχι τώρα, καλέ μου? Γιατί η λογική άλλα λέει. Δεν πιστεύουμε τον καθένα όταν μας πει μια κουβέντα σε τόσο σοβαρά θέματα. Είναι πατέρας το σημείο. Πάω. Έλα, κύριε Λεωνίδα. Στέφανε, να προσέχεις.
Που ποιον? Έχει έναν Τούρκο στην Κύπρο που συντονίζει την επιχείρηση. Δεν ήξερα αν μου δουν μεγάλους. Αλλά έχει δύναμη. Και ξέρει για μένα. Τούτον είναι το μόνο σίγουρο. Έστειλε κάποιον να δίπλα σου για να σε ελέγχει. Τι δηλαδή? Συνηθισμένη μέθοδος. Μια όμορφη γυναίκα που κάνει την ερωτευμένη με το θύμα. Και το θύμα της ξερνά τη στα ούλα. Εσύ το νου σου, μην την πατήσεις. Έλα, Στέφανε, ακούεις? Ναι, ακούω. Ξέρουμε ποια μπορεί να είναι. Άκουσα ότι μια πανέμορφη τουρκάλα. Ευχαριστώ. Ξέρω. Από τη στιγμή που έμαθε πως η Μελανή θέλει διαζύγιο, τρελάθηκε τελείως. Ούτε από τον ενδιαφέρεια θα μας πλέξει όλους. Για άλλο λόγο σε φώναξε εδώ. Η Κλέρη, έπαθε κάτι η Κλέρη. Μια χαρά είναι η Κλέρη. Για σένα θέλω να μιλήσω. Η Κική. Και η Κική είναι μια χαρά. Πάντα ήταν μια χαρά η Κική. Για σένα. Αποκλειστικά για σένα θέλω να μιλήσω. Με όλα αυτά τα προβλήματα έχουμε ώρα να μιλήσουμε για μένα. Μα επιτέλους. Δεν μπορείς μια φορά να κάτσεις να ακούσεις τη μητέρα σου ήσυχος χωρίς αντιρρήσεις. Κάθεσε. Ορίστε, έκατσα. Ήτανε λίγο μετά που ήρθα στην Κύπρο. Ήμουνα στο χωριό. Δηλαδή, πάμε πολύ πίσω. Μας όπως επιτέλους να μιλήσω. Δεν φτάνει που μου είναι ήδη δύσκολο να μιλήσω. Με δυσκολεύεις και εσύ περισσότερο με το να με διακόπτεις συνεχώς. Εντάξει, μητέρα. Ακούω. Είπαμε. Ήτανε λίγο μετά που ήρθα στη Κύπρο. Έμενα στο χωριό τότε. Ξύπνια είμαι γιατί. Ονειρεύομαι και ξύπνια τώρα. Δεν ονειρεύομαι. Κλάμα μωρού έξω από την πόρτα μου είναι αυτό. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Πάγωσες, μωράκι μου. Εγώ θα σε ζεστά. Έλα, αγάπη μου, έλα. Εγώ θα σας ζεστά, έλα. Λοιπόν, Ανδρώνικε, δεν θα πεις κάτι? Μα και ο Ανδρώνικος! Μα και ο Ανδρώνικος! Ξέρεις πόσες φορές το έχεις επαναλάβει αυτό. Ωραία, και τι θέλεις να κάνω? Να το καταπιώ σε ένα σπιρίνι και πάει, τέλειωσε. Όχι, κορίτσι μου. Μακάρι να γινόντουσαν έτσι τα πράγματα, Βάλια. Μακάρι. Και σας είπε γιατί τώρα? Όχι. Όμως μου έδωσε την εντύπωση πως τα είχε χαμένα. Φαίνονταν πολύ βασανισμένος άνθρωπος. Πατέρα, δεν μπορώ να το χειριστώ αυτό. Τη Μαριάννα που τη βρήκατε, δεν θα αντέξω άλλες αποκαλύψεις. Όχι. Η Μαριάννα είναι η μόνη που δεν μας την έστειλε ο Θεός εκ των έξω. Πάει καλά. Έχετε και ένα δικό σας παιδί. Γιατί εσείς τι είστε? Συγγνώμη, δεν ακούστηκε καλά. Δεν είναι αυτό που εννοούσα.
Πήγαινε μέσα, βάλια μου. Ναι. Ένα μόνο. Το όνομα του. Ανδρόνικος. Αλλά θέλω να σε ρωτήσω κι εγώ κάτι. Η μάνα του, πού είναι? Η μάνα του είναι σοβαρά τραυματισμένη, στο νοσοκομείο. Την χτύπησε ένα αυτοκίνητο. Εντάξει, Λοϊδέ. Ωραία, ωραία. Αν μάθω κάτι άλλο, να σου πω. Όχι, όχι. Έμπου καρτογενειδόν που σε πιάνω. Ωραία. Ένα προσέχω. Ξέρω τι κάνω. Έγινε. Κάτι άλλο. Για την κοπέλα που σου είπα, μάθεις κάτι καινούργιο. Ναι. Ωραία, λέμε τα από κοντά, Λίνα. Ευχαριστώ. Γεια. Δουλειές. Εμένα μου φάνηκε μόνο δουλειές. Όχι, είναι σημαντικό. Κάποιοι φάνουν πολλά εκατομμύρια από τα κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να πλουτίσουν ήδη. Καλά ρε Στέφανε, γιατί σε εκπλήττει το πράγμα. Δεν το κάνουν πάντα τούτο. Τούτο είναι σε μεγάλο βάθμο. Φτάνει κλίμακα προδοσίας για μια κατάσταση. Για ποια κοπέλα νερό του πριν? Για την Ντενίζ. Στέφανε, έχει καμιά σχέση η Ντενίζ με τον Τίνα Πάτη? Δεν ήξερα. Σοβαρό μιλάς? Δεν ήξερα. Μπορεί. Γιατί πρέπει να τον πιστέψουμε? Πες μου ένα λόγο που πρέπει να τον πιστέψουμε. Ταιριάζουν οι ημερομηνίες. Ταιριάζει ο τρόπος που σε βρήκα έξω από την πόρτα μου νύχτα. Ταιριάζουν τα ρούχα. Αυτά δεν είναι αποδεικτικά στοιχεία. Γιατί τώρα? Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Τι θέλεις να πεις, πατέρα? Δεν ξέρω γιατί σε άφησαν τότε. Αλλά για να σε ψάχνουν σε αυτή την ηλικία, κάτι έγινε που δεν μπορούμε να το φανταστούμε. Ανδρόνικε, δεν υπάρχει δόλος σε αυτόν τον άνθρωπο. Και ούτε άρχισε να σε ψάχνει για να σε κληρονομήσει. Μάλλον το αντίθετο συμβαίνει. Μήπως θέλουν κάποιον να τους γυροκομίσει? Η γυναίκα του είναι βαριά στο νοσοκομείο. Πού το ξέρεις? Ήρθε πριν από λίγο. Και μου παρακάλεσε να του πω το όνομά του. Συγγνώμη που σε έφερα εδώ, Αντώνη, αλλά ανησυχώ πολύ για τη μητέρα σου. Τι συγγνώμη, ρε Θάλια. Εγώ σε ευχαριστώ, με κρατάς ενήμερο. Είναι χάλια. Θα αρρωστήσει. Τρώει τουλάχιστον. Τι τρώει? Ούτε τρώει, ούτε πίνει, ούτε... Δεν ξέρω τι να κάνω. Είπες οτιδήποτε? Δεν μιλάει σε κανέναν. Είναι... Τι? Θάλια. Τι? Δεν μου αρέσει να ανακατεύομαι. Αλλά δεν μπορείς να φανάσεις πόσο πολύ μου έχει συμπαρασταθεί η μητέρα σου εδώ, όλο αυτό τον καιρό εδώ μέσα. Και πόσα πράγματα κουβαλάς στην πλάτη της που εσύ δεν τα ξέρεις. Τι? Είπες σου κάτι? Είπες σου τι έγινε εκείνη την ημέρα? Για ποια μέρα μιλάς? Νομίζεις πως δεν ήξερα? Για τη ζωή της στο χωριό. Ξέρεις γι' αυτό? Για το τότε, έτσι. Μην είσαι αφελής. Που την τελευταία φορά που την είδες είναι... Είναι σαν να... Σαν να έχει αφαιθεί. Καταρακωθεί. Αντώνη, δεν μπορείς να αναιρέσεις όσα της είπες. Μόνο έτσι νομίζω πως θα νιώσει καλύτερα. Μπορείς?
Θα πας να έρθω μαζί σου? Πού να πάω? Θέλεις να τους δεις? Όχι, Βάλια, γιατί να θέλω? Ούτε που τους ξέρω καν. Εδώ το σπίτι μου καίγεται, Βάλια. Τα παιδιά μου πρέπει να δω, όχι κάποιους άγνωστους. Μα δεν θέλεις να μάθεις? Σε αυτό το σημείο δεν μοιάζουμε καθόλου, Βάλια. Δεν έχω καμιά όρεξη να μπλεχθώ σε αυτή την ιστορία. Τουλάχιστον τώρα. Μα είσαι ήδη πλεγμένος. Στο κάτω-κάτω. Γονείς σου είναι. Δεν θέλεις να τους δεις? Γονιός είναι αυτός που μεγαλώνει το παιδί. Όχι αυτός που λόγω βιολογικής ανάγκης κάνει παιδί. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά το λες με πολύ σκληρό τρόπο. Πώς γίναμε έτσι ξαφνικά, ρε Βάλια? Ήρθανε τα πάνω κάτω. Ίσως μπορούμε να τα συμμαζέψουμε. Ανδρώνικε, μη χάσεις την ευκαιρία που σου δόθηκε. Εγώ φοβάμαι πως δεν θα την έχω ποτέ. Δίκο μου, Μασέρη. Τι σημαίνει αυτό? Πως αν κάνω γίνον που θέλει να μείνει στη φυλακή ως που να πεθάνει. Και αν δεν το κάνω, να πεθάνει με το μαράζι της. Μπορείς να την αποφυλακίσεις? Νομίζω. Καλά, τι το είπες και δεν θέλει, γιατί? Μπορούμε, σε παρακαλώ, να σταματήσουμε τη συζήτηση, είδαμε. Εγώ συγγνώμη που ανακατεύτηκα στα οικογενειακά σας. Κάποτε να σου τα πω όλα, Θάλια. Αλλά για την ώρα, εκείνο που θέλω να ξέρεις είναι ότι εγώ να σε περιμένω να φκείς. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Γιατί είναι η αλήθεια. Εγώ να σε περιμένω να φκείς και που για μίγε τα άλλα εξαρτούνται από σένα. Μεγάλες κουβέντες. Να δείξει ο χρόνος, Θάλια. Μην προσβάλλεσαι, Αντώνη. Η ζωή με έχει διδάξει να μην εμπιστεύομαι κανέναν. Κανέναν. Καιρό να αρχίζει να εμπιστεύξει τη ζωή. Γεια σας! Έγινε κάτι? Πάντα κάτι γίνεται. Έλα, έλα, κάθισε. Θεία Βάλια, θεία Ανδρώνικε. Γεια σου, Λίδα. Κατάλαβα. Ήρθα σε ακαταλήλη ώρα. Φεύγω. Έλα, έλα, μια στιγμή, μια στιγμή. Μαύρα μάτια κάναμε να σε δούμε. Αγάπη μου, θα μου κάνεις τη χάρη να έρθεις αύριο? Έλα να σε πάρω στην πόρτα. Να έρχεσαι, αγάπη μου, να άρχισε να σε βλέπω. Τους ξέρεις? Ποιους? Τους συγγένεις της Λίδας. Μα όχι, δεν έτυχε. Ανάτι, έρχεται. Να έρθω αύριο, γιαγιά. Υπόσχομαι σου. Μαρό. Εδώ είμαι, Στέφανε. Εσύ με κάλεσες. Μετά από πόσα τηλεφωνήματα ταινίες? Εσύ τι θα έκανες στη θέση μου? Κοίτα πώς μου συμπεριφέρεσαι. Λοιπόν, δεν υπάρχει λόγος για άσκοπες συζητήσεις. Νομίζω ότι ξέρεις πάρα πολύ καλά γιατί άλλαξε συμπεριφορά μου απέναντί σου. Πόσα παιδιά έχεις, είπαμε? Δεν άκουσες καλά, να το επαναλάβω? 2 παιδιά έχω, Στέφανε. Και ήμουν και 2 φορές παντρεμένη. Αυτό είναι το τόσο φοβερό που έκανε όλη την αγάπη σου να εξατμιστεί?
Είχες πάρα πολλές ευκαιρίες να πεις την αλήθεια και δεν το έκανες. Προτίμησες τα ψέματα. Ναι, γιατί σε ερωτεύτηκα. Και δεν αντέχω ούτε στη σκέψη να σε χάσω. Όλα αυτά είναι δικαιολογίες. Υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να μάθω. Αγάπη μου... Υπάρχει τίποτα άλλο που πρέπει να ξέρω. Όχι. Τα έχεις μάθει όλα και πραγματικά νιώθω πολύ τρομένη που τα ξέρεις όλα πλέον. Ο αδελφός σου τι κάνει? Παππού, τι είπες? Είπα πως η γιαγιά της Κλέρης και της Λίδας είναι και δική σου γιαγιά. Είναι η Σμαρό μου. Δεν είναι δυνατόν. Πώς το ξέρεις? Την είδα. Έλα, παππού, πάμε σπίτι. Όχι, όχι. Πες μου. Το έκανες, Αχιλέα? Όχι, παππού. Όχι. Σκέφτηκες όμως πως μπορεί να έκανες λάθος. Πέρασαν πόσα χρόνια από τότε, 40, 50. Δεν έχω κάνει λάθος. Θα πάω να την βρω τότε. Τώρα. Όχι, όχι, κάτσε. Δεν πρόκειται να μιλήσεις σε κανέναν. Ξέρεις πόσες ζωές θα χαλάσουν έτσι και μιλήσεις. Θέλω να μου ορκιστείς ότι δεν θα πεις λέξη ποτέ σε κανέναν. Ο πατέρας όμως... Κάτσε. Κάτσε και θα σου πω. Όταν την είδα πριν από χρόνια, πίστεψα πως είναι η μοναδική γυναίκα που άξιζε για μένα. Και ήρθε η ευλογία. Παντρευτήκαμε και η ζωή μας γέμισε ευτυχία. Φοβάμαι. Φοβόταν ότι την ευτυχία μας θα τη ζήλευαν οι θεοί, μου έλεγε. Είναι όλα τόσο όμορφα. Είμαστε ευλογημένοι, αγάπη μου. Είναι όλα τόσο όμορφα που φοβάμαι μη ζηλέψουν οι θεοί την ευτυχία μας. Και πραγματικά τη ζήλεψα. Ένα απόγευμα πήγανε βόλτα στο δάσος. Γύρισε μόνο ο πατέρας σου. Μου είπε πως πέσανε στον κρεμό και οι δυο τους. Ο Σταύρος και ο Λέανδρος. Το χέρι σου, Λέανδρε! Μαμά, πέρα το. Λέανδρε, δώσε μου το χέρι σου. Μαμά, δεν θα σε αφήσω να πέσεις. Λέανδρε! Το Σταύρο τον έσωσε η γιαγιά σου. Από τότε χάθηκαν. Ποτέ κανείς δεν τους είδε. Παππού. Τα μάτια της Λίδας. Η Λίδα είναι γονή της γιαγιάς μου. Η Κλέρη. Έφερα σας λίγα μπισκότα. Κυρία Τζανή. Αχιλλέα. Έγινε κάτι? Τίποτα, κορίτσι μου, τίποτα, τίποτα. Αχιλλέα. Κάτι εντελώς οικογενειακό. Τι αδερφός μου. Έχεις αδέλφια, Ντενής? Και είναι κάποιος από αυτούς τα κατεχόμενα? Δεν καταλαβαίνω τώρα αυτό τι σχέση έχει με εμάς. Τουλάχιστον δεν το αρνείς. Στέφανε, δεν παραδέχτηκα τίποτα. Μπορείς να μου πεις τι σχέση έχουν τρίτοι άνθρωποι με εμάς? Αλήθεια, από πού είσαι, Ντενής? Και ποια είναι η μήτρικη σου γλώσσα? Δεν τελείωσα ακόμα. Ξέρεις κάτι? Είσαι σαν όλους αυτούς. Μόνο που εσύ είσαι χειρότερος, γιατί το πέσεις άνετος και απελευθερωμένος. Ξέρεις τι? Προσπαθώ να καταλάβω τι ερωτεύτηκα σε σένα. Μπορείς να φύγεις. Μην τολμήσεις να με ξαναπάρεις τηλέφωνο ποτέ. Σε συχαίνομαι.
Ξέρεις τι, το παίζεις πολύ καλά, μπράβο σου. Ένα πράγμα έχω να σου πω και μην το βγάλεις ποτέ από το μυαλό σου. Μην τολμήσεις να εμφανιστείς ποτέ μπροστά μου ξανά. Φύγε. Φτάνει να ανατείλει πάλι απ' τα νερά.